Ωπα ρε μαλάκα, σήμερα κάνουμε ένα challenge. Ξύδι. Που ήδη το γεμίσει και ήπια λίγο. Αλλά φαίνεται μην πηδάς στο καλαπέ γιατί θα σε γαμίσω. Καναπέ ρε μαλάκα. Καναπέ τέτοιο κρεβάτι. Μαλάκα, μαλακιά πόνεσαι. Μαλάκα. Σκάσε. Δοκίμασα λίγο πλάκα και πέθανα. Λοιπόν. Ας αρχίσουμε. Δεν θα κάνω. Δεν θα κάνει αυτός. Έχεις πατήσει. Δεν θα το πιω ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Θα κάνουμε τώρα. Ήρθε ο γάτος να σε πάρει. Έλα φύγε, θα το πιω. Γάτος να σε πάρει. Θα το πιω λοιπόν. 1, 2, 3. Πιες το άλλο, πιες το άλλο, πιες το άλλο. Πιες το άλλο. Πιες το μισό το άλλο. Φύγε από εδώ ρε, please. Να φέρω λίγο νερό παιδιά. Έφερα και λίγο νερό. Να το και αυτό. Αναναδύω ρε. Κάνε με το όνομα. Βλέπετε την άδεια να το. Δεν έχει Το πια ρε. Πούστη. Λοιπόν guys. Αυτό είναι το βίντεο. Like άμα θέλετε και subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο. Bye bye. See you next time. Για αυτούς ο μαλάκας.